Κάθε μέρα νέα μέρα. Προφανώς, αγαπητοί ακροατές, έχετε ακούσει πολλές φορές για τις ομορφιές της χώρας μας, για τα όμορφα χωριά της, τα γνωστά και τα άγνωστα. Εάν λοιπόν είχατε την διάθεση να δείτε εικόνες μιας άλλης εποχής που αντιστέκεται στο πέρασμα του χρόνου, μπορείτε να αναζητήσετε ένα φωτογραφικό λεύκομα. Μαζί μας έχουμε την κυρία Έλλη Αγιαννίδου, είναι φωτογράφος και θα μας μιλήσει για το λεύκομα αυτό με τα χωριά της Ελλάδας, με αυτή την ξεχωριστή ματιά που αποτυπώθηκαν. Καλή σας μέρα, κυρία Αγιαννίδου, χαιρόμαστε που είστε μαζί σας. Να πούμε ότι η ομάδα Greek Instagrammers Events αυτή είναι υπεύθυνη για το λεύκομα αυτό. Καλημέρα κυρία Δαμαντία, χαίρομαι και εγώ πολύ που είμαι μαζί σας. Ναι, μιλάμε για ένα λεύκομα το οποίο παρουσιάζει κάποιες εικόνες πολύ ιδιαίτερες από χωριά της Ελλάδας, γνωστά και άγνωστα, 270 φωτογραφίες, 270 διαφορετικά χωριά από 270 διαφορετικούς φωτογράφους, τους οποίους είχαμε τη χαρά να θεσπυρώσουμε περίπου το καλοκαίρι του 2019 μέσα από έναν πολύ μεγάλο διαγωνισμό ο οποίος έτρεξε από την ομάδα μας, τους Greek Instagrammers Events. Είχαμε τη χαρά να συλλέξουμε πάρα πολλές φωτογραφίες, περίπου 2.500 φωτογραφίες λάβαμε, και τελικά μετά από πολύ μεγάλη μελέτη, μεγάλη έρευνα όσον αφορά τα χωριά της Ελλάδας, καταλήξαμε σε 270 φωτογραφίες οι οποίες συνθέτουν αυτό το ξεχωριστό φωτογραφικό λεύκομα με τίτλο My Greece Villages, τα χωριά της Ελλάδας μέσα από τη ματιά 270 Insta φωτογράφων. Το φωτογραφικό λεύκομα αυτό κυκλοφόρησε τον Ιούλιο του 2021. Αυτά τα 3 χρόνια έχει πάει πάρα πολύ καλά. Ταξιδεύει όλους όσους είχαν τη χαρά να το αγοράσουν μέσα στις ομορφιές της Ελλάδας μας, μέσα σε διαφορετικές εικόνες οι οποίες ουσιαστικά αναδεικνύουν την παράδοση, τα ήθη, τα έθιμα της χώρας μας, κάποια χωριά τα οποία είναι εντελώς άγνωστα στο ευρύ κοινό, και συνοδεύει και την ομώνυμη φωτογραφική έκθεση την οποία είχαμε τη χαρά να την παρουσιάσουμε σε σημαντικούς σταθμούς στην Ελλάδα, στην Διεθνή Έκθεση Τουρισμού Φιλοξένεια, στην Αθήνα, και να ενταχθεί στο επίσημο κατάλογο των επαιτειακών δράσεων για τα 200 χρόνια από την κήρυξη της Ελληνικής Επανάστασης του Ελλάδα 2021. Πολύ σημαντικές και όλες αυτές οι εκδηλώσεις που συμμετείχατε με αυτό το λεύκομα, κυρία Γιαννίδου, και τα χωριά που παρουσιάστηκαν, 270 φωτογραφίες, 270 φωτογράφοι, 270 χωριά, μία ολόκληρη χώρα, και αυτά τα χωριά ενδεικτικά θα θέλατε να αναφέρετε κάποια από αυτά, γιατί ήταν και γνωστά και άγνωστα, και βέβαια θέλω ναι, και μετά θα σας ζητήσουμε και κάτι ακόμα. Θα σας πω, τα χωριά είναι από άκρη σ' άκρη της Ελλάδας, από βορρά έως νότο και από ανατολή σε δύση. Δηλαδή έχουμε πάρα πολλά χωριά τα οποία αφορούν την ηπειρωτική Ελλάδα, εννοείται ας πούμε τα γνωστά ζαγοροχώρια, κάποια έτσι τα οποία δεν είναι τόσο δημοφιλή, από Τζουμέρικα, από Άρτα, από όλη την Ελλάδα, από Εύρο. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να εστιάσω σε συγκεκριμένα από αυτά. Εννοείται τα νησιώτικα χωριά, τα οποία είναι πάρα πολλά, από Χίο, από Τίνο, από Μήλο, τα οποία είναι και πιο φωτογενή και ίσως έτσι οι εικόνες αυτές θυμίζουν πιο πολύ την Ελλάδα από το θέμα ότι έχουν θάλασσα. Από την άλλη όμως έχουμε αναδείξει πολύ και τα ορεινά χωριά, τα οποία αυτές οι εικόνες δεν είναι τόσο διαδεδομένες, κυρίως στο ευρύ κοινό όσον αφορά τους ξένους, έτσι, γιατί εμάς ο στόχος μας είναι αυτό το λεύκομα να αναγνωριστεί διεθνώς και να μπορέσουμε να αναδείξουμε αυτές τις εικόνες παγκοσμίως, έτσι. Δηλαδή πωλείται μέσα από το διαδίκτυο, οπότε θεωρώ ότι έχει ταξιδέψει και στο εξωτερικό, οπότε αυτές οι εικόνες προβάλλουν την Ελλάδα και σε κοινό που ίσως να μην έχει αυτή την εικόνα για τη χώρα μας. Όταν επιλέξατε αυτές τις 270 φωτογραφίες μέσα από έναν όγκο φωτογραφιών, ήταν
πολύ περισσότερες από 2.000. Τι βήματα ακολουθήσατε, πόσο δύσκολο ήταν να επιλέξετε? Είναι πολύ δύσκολη αυτή η διαδικασία γενικότερα, γιατί λαμβάνουμε πάρα πολύ αξιόλογο φωτογραφικό υλικό και για να φτάσουμε στις τελικές φωτογραφίες που συνθέτουν τελικώς το λεύκομα, είναι μια πολύ δύσκολη επιλογή. Καταρχάς έπρεπε να δούμε αν όντως οι φωτογραφίες ήταν χωριά, γιατί είχαμε λάβει πάρα πολύ όμορφες φωτογραφίες από περιοχές που μπορεί κάποιοι να θεωρούν ότι είναι χωριά, αλλά τελικά να μην είναι, όπως είναι ας πούμε η Αράχοβα, η οποία είναι κομμόπολη. Έτσι. Οπότε μπήκαμε στη διαδικασία να απορρίψουμε αξιόλογες φωτογραφίες, οι οποίες όμως δεν ανταποκρίνονταν σε αυτό που είχαμε εμείς στο μυαλό μας, δηλαδή να θέλουμε να αναδείξουμε φωτογραφίες από χωριά και οικισμούς, μικρούς οικισμούς. Οπότε η πρώτη ουσιαστικά διαδικασία ήταν να μπορέσουμε να δούμε αν όντως είναι οι φωτογραφίες σε αυτό το επίπεδο. Από εκεί και πέρα μετά μπαίνουν κάποια κριτήρια τα οποία έχουν να κάνουν με τη φωτογραφία, με το περιεχόμενο της φωτογραφίας, να μην είναι μόνο περιβάλλον, να μπορούν να έχουν και τους ανθρώπους μέσα, το θέμα της φωτογραφίας, τα καφενεία, οι παραδόσεις. Για μας ήταν πολύ σημαντικό να δείξουμε και τα ήθη και τα έθιμα της Ελλάδας, οπότε είχαμε λάβει κάποιες φωτογραφίες οι οποίες αναδείκναν κάποια έθιμα. Και σαφώς έχουμε πολύ έντονο και το θρησκευτικό στοιχείο μέσα από φωτογραφίες οι οποίες αναδεικνύουν κάποιες εκκλησίες, κάποια μοναστήρια και κάποια δρόμενα τα οποία λαμβάνουν χώρα σε εορτασμούς θρησκευτικές, όπως είναι το Πάσχα ή πρόσφατα το 15 Αύγουστο. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Τι ετοιμάζετε τώρα? Τώρα είμαστε ουσιαστικά στη φάση που σχεδιάζουμε τα πλάνα μας για το φθινόπωρο χειμώνα του 2024. Μέσα στο καλοκαίρι του 2023 είχαμε τη χαρά να ταξιδέψουμε στη Λίμνο, δηλαδή πρόσφατα πριν από 1,5 μήνα, στο πλαίσιο του project ανάδειξης περιοχών της Ελλάδας, το My Destination, που έχουμε τα τελευταία χρόνια καθιερώσει. 30 φωτογράφοι ταξιδέψαμε στη Λίμνο για να γνωρίσουμε και αυτό το υπέροχο νησί, στο πλαίσιο ενός συνεδρίου που έγινε εκεί στο Βάρος Village Hotel από την Ένωση Ξενοδόχων και τον Σύλλογο Άντζακ. Οπότε ήταν μια πολύ όμορφη δράση, γνωρίσαμε ένα πανέμορφο τόπο και προσπαθούμε και αυτό να το αναδείξουμε μέσα από τις φωτογραφίες μας το τελευταίο καιρό. Τώρα, όσον αφορά το φθινόπωρο και το χειμώνα που έρχεται, έχουμε στα πλάνα μας κάποια ταξίδια, κάποια καινούρια project τα οποία ενδεχομένως θα γίνουν έκθεση φωτογραφίας πάλι. Και φυσικά, εντάξει, δεν σταματάνε οι ιδέες μας. Προσπαθούμε όσο μπορούμε να τις βάζουμε κάτω και να τις υλοποιούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, έτσι ώστε να δίνουμε τη δυνατότητα στους ανθρώπους που μας ακολουθούν, στους φωτογράφους, στους δημιουργούς περιεχομένου και γενικότερα στους ανθρώπους που είναι μέσα στα κοινωνικά δίκτυα, να έχουν την αφορμή να βρίσκουν το κίνητρο, να βγαίνουν από τα σπίτια τους, να γνωρίζονται μεταξύ τους και να κάνουν όμορφα πράγματα ποιοτικά και να εξελίσσονται μέσα σε αυτή την τέχνη, τη τέχνη της φωτογραφίας και ενδεχομένως γενικότερα οτιδήποτε έχει να κάνει με τα κοινωνικά δίκτυα. Να περνάμε καλά μέσα με αφορμή αυτό. Έχετε όμως τιμηθεί και για κάποιες από τις δουλειές σας? Ναι, έχετε διακριθεί, για να το πω πιο σωστά. Έχουμε διακριθεί μέσα από αυτή τη δράση του My Destination που προβάλλει τους προορισμούς της Ελλάδας μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα και μέσα από εκθέσεις φωτογραφίας, μέσα από τον πολιτισμό. Το 2019 είχαμε πάρει βραβείο Tourism Awards στο πλαίσιο μιας δράσης που κάναμε, όπου περίπου 150 φωτογράφοι ταξιδέψαμε στην Άνδρο στο πλαίσιο του project My Andros, για να το γνωρίσουμε, να το φωτογραφίσουμε και να το αναδείξουμε μέσα από τα κοινωνικά μας δίκτυα. Οπότε αυτή η δράση είχε πολύ μεγάλη επιτυχία και απήχηση στον κόσμο και τελικά μας έφερε αυτό το βραβείο το 2019 του Tourism Awards. Μάλιστα. Θα θέλαμε πολύ να σας ευχαριστήσουμε για τη σημερινή επικοινωνία. Κάθε φορά είναι μεγάλη χαρά να επικοινωνούμε μαζί σας και να μαθαίνουμε τα νέα της ομάδας σας. Και για μας. Και για μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενδιαφέρον και την υποστήριξη. Να είστε καλά, να είστε και καλά. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Μαζί μας, αγαπητοί ακροατές, ήταν η φωτογράφος η κυρία Έλεια Γιαννίδου.